Μου είπαν να μπω στη ΔΑΠ την πρωτοπόρα παράταξη που είναι πρώτη εδώ και 15 χρόνια σερί. Την εγγραφή μου συμπληρώσαν για να μην κουραστώ, ενώ μία μου να μου μιλούσε με ξοπισό. Με γλυκό κοίταζε με λάχνο βλέμμα σπινθίστο και μου λέγε πως θα περάσεις καλά με ένα στέγο. Με ενημέρωσε για κλαμπ, σκυλάδικα και καφέ. Της έδωσα τον αριθμό μου, μπας κι βγούμε ποτέ. Πήγαμε για σφινάκια, μάλλα 15 παιδιά. Με κέρασαν όλη την κάβα και φιστίκια πολλά. Η κοπελιά μου λυκνιζόταν στο γαυγάβ το ρυθμό. Έγινα τύρλα, ξέρασα τα άδερα μου στο σκαμπό. Πρώτη και καλύτερη εσύ. Δάπ, η πρωτοπόρα παράταξη. Δάπ, οι κόμενες με κάνουν τρελό. Δάπ, γι' αυτό θα μπω στη Δάπ κι εγώ. Στην πρώτη μου συνέλευση είδα κάτι άλλους εκεί. Μου λέγαν στις μεταρρυθμίσεις δείξε ανυπακόη. Κάτι για νόμους, πλαίσια, Πολώνιες και κατοίκες. Μην τους ακούς μου λέγαν οι γαλάζιες συντροφίσες. Τα αυτιά μου έκλεισαν και άκουσα τον μεγαρχηγό που φώναζε πως αυτό είναι οπισθοδρομικό και πως η χώρα μας είναι πλέον ευρωπαϊκή. Γι' αυτό και πρέπει να υπακούει σε κάθε εντολή. Έτσι κι εγώ υποστήριζα τον μπλε τον πρωθυπουργό. Έμαθα τάκες να απαντάω σε κάθε αριστερό. Ωραία περνούσα στην αγκάλι του γαλάζιου πουλιού. Παιδί που ξάπνου είδα τον πατώ του πορτοφόλιου. Φτωχός καρμύρης ήμουν, μα έδινα 70 λεπτά για εισιτήριο και νίκη 300 ευρώ. Το Σπύρο ρώτησα γιατί το υποστηρίζουμε αυτό. Μα εκείνος μου πες κάσα κοίτα πως κουβέντες μαρώ. Δάπ, πρώτη και καλύτερη εσύ. Δάπ, πρώτη και στη διασκεδάση. Δάπ, έχει και καυτά θηλυκά. Δάπ, εκδρομή στη Μυκονό μονάχα με 200 ευρώ. 200 ευρώ. Δάπ. Αρχές είναι χρονιά, κρύβινε και το αστικό και το φαΐ της λέσχης έμοιαζε με πλούβιο αυγό. Μονάχα ένα σύγγραμμα ήτανε πια δωρεάν. Μα είδα παραλέει πως το χρήμα δεν είναι το παν. Μα κάθε μήνα με ένα φράγκο στις 18 και λέω γιατί να μην προτείνουμε τζαμπά φαγητό. Είδα απογκόμενες σε χάσαν 10 πόντους καλτσόν και μου είπαν κάτι τέτοιο είναι απλά αδυνατό. Δεν γίνεται να βλάψουμε τον προϋπολογισμό. Οι επιχειρήσεις είναι μέρος της παιδείας στο δικό. Κοιτάξτε να τα βγάλεις πέρα και να ψηφίζεις Δάπ και μην τα θες όλα δικά σου, τρώγε μόνο κεμπάπ. Έτσι της ρώτησα ποιον προστατεύουμε, το ρευστό των φοιτητών, το πορτοφόλι, το κυβερνητικό. Έμειναν αποβλακωμένες και δείξαν το βύση. Γι' αυτό τους έστειλα στο διάλο και τώρα τους μαζί. Δάπ, πρώτη και καλύτερη εσύ. Δάπ, ενάντια στον απλό φοιτήτη. Δάπ, στο γλύψιμο η σταυλά φοβερή. Δάπ, μα την καριόλα παραταξή. Δάπ, που στράει